Έτσι, ευκαιρία μέχρι να έρθεις να δούμε και λίγο τα στατιστικά, τα οποία δεν λένε την αλήθεια. Η ομάδα σας ήταν καλύτερη στο μεγαλύτερο μέρος του αγώνα. Κάνατε εκείνο το μεγάλο σερί στο πρώτη περίοδο, 16-0. Μετά ο Διγενής κατάφερε και σας πέρασε και μπροστά, νομίζω, σε μια φάση. Όμως πήρατε την νίκη, που αυτό είναι το σημαντικό. Και συνεχίζετε στην τρίτη θέση με διαφορά από την τέταρτη. Πόσο σημαντική ήταν η σημερινή νίκη για σας? Καταρχήν, ευχαριστώ. Συγχαρητήρια σε όλα στα παιδιά που αγωνίστηκα σήμερα. Ξέραμε ότι ο Διγενής ήταν ένα από τα τελευταία του χαρτιά, αν θέλετε, για την είσοδο του στην εξάδα. Ξέραμε ότι ήταν πολύ σημαντικό για αυτούς, αλλά και εμείς θέλαμε να είμαστε τρίτη και να πάμε στον τρίτο γύρο με όσο το δυνατόν περισσότερες νίκες διαφορά για την είσοδο μας στα play-offs. Νομίζω ότι τα παιδιά ήταν εξαιρετικά σήμερα, ακολούθησαν το πλάνο της ομάδας, παρόλο που ο Διγενής είναι μια πολύ φυσικά ομάδα, πολύ καλή ομάδα, όμως δεν φοβηθήκαμε σε καμία στιγμή κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού ότι μπορούσε να χάσουμε το παιχνίδι. Και νομίζω ότι 25 assists που δώσαμε για ακόμη ένα παιχνίδι δείχνει το ομαδικό πνεύμα που κυριαρχεί στην ομάδα μας. Και νομίζω ότι με την προσθήκη του Ντόντε Κλάρκ η ομάδα έχει αλλάξει προς το καλύτερο. Η επόμενη ερώτηση θα είναι για τον Κλάρκ. 31 πόντοι είναι το πρώτο του μάτσο που βλέπω με τη φάνελα της ΑΕΛ από κοντά. Δεν έτυχε να το δω μέχρι τώρα. Πώς άλλαξε η ΑΕΛ με τον Κλάρκ σύγκριση με τον Μπαρθέλεμι? Και ο Μπαρθέλεμι μας βοήθησε σε κάποια παιχνίδια, αλλά θέλαμε ένα παίχτη ο οποίος να κάνει περισσότερα πράγματα μέσα στο γήπεδο, πιο μεγάλο κορμί, να μπορεί να επιτεθεί στο καλάθι, να κερδίσει βολές, να έχουμε ένα εύκολο lay-up. Γιατί με τον Μπαρθέλεμι ήμασταν λίγο πιο περιφερειακή ομάδα, δεν είχαμε attack to the basket και νομίζω ότι ο Ντόντε είναι φοβερά έμπειρος, μας δίνει αυτό το κομμάτι της εμπειρίας, είναι πολύ ήρεμος στο παιχνίδι του, ξέρει να διαχειριστεί το σκορ και την κατάσταση στην οποία θα βρεθεί μέσα στον αγώνα. Και νομίζω ότι σήμερα ήταν, γιατί του ζήτησα προσωπικά να παίξει καλή άμυνα στο Williams, νομίζω ότι σήμερα ήταν και στα δύο γήπεδα πάρα πολύ καλός και αμυντικά και επιθετικά. Επόμενο μάτς με την Ένωση στην έδρα σας, θα είναι και τηλεοπτικό από τη C Division εκείνο το παιχνίδι. Πώς νιώθετε τώρα για τις πιθανότητες σας για την τρίτη θέση με το τέλος του τρίτου γύρου, διότι έχουμε ακόμη 1,5 γύρο μπροστά μας και ακολούθως στα play-off. Σίγουρα πρέπει να αρχίσει να σκέφτεστε post-season, έτσι? Εντάξει, έχουν απομείνει ακόμη 4 παιχνίδια, μου αρέσει να είμαι προσγειωμένοι. Το πιο πιθανό σενάριο είναι ότι στην κανονική διάρκεια η ομάδα έχει πολλές πιθανότητες να τερματίσει στην τρίτη θέση. Κοιτάμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, το παραλίμνη το σεβόμαστε, είναι πολύ αξιομαχή ομάδα, παλεύει όλα τα παιχνίδια, όμως είναι ένα παιχνίδι στην έδρα μας που νομίζω ότι έχουμε momentum, έχουμε καλό ρυθμό, θέλουμε να έρθει και ο κόσμος, νομίζω μετά από αυτές τις 3 συνεχόμενες νίκες που έχουμε κάνει και το ανταγωνιστικό παιχνίδι με τον Κεραυνό, νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία να δώσουν ένα χειροκρότημα στα παιδιά, γιατί νομίζω ότι δουλεύουν πάρα πολλές ώρες καθημερινά και τους αξίζει ένα χειροκρότημα. Ωραία, coach, να μην σε κρατήσω άλλο. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.